Μοντέιρο διώχνει ο Σέριταν. Ο Ριόλ λοιπόν την πίεση του Σέρτζο. Έχει πέσει άλλη μια κροτίδα προς τον πάγκο του ΑΠΟΕΛ. Δυστυχώς δεν βάζουν μυαλό δυστυχώς. Η βία και η ανόητη είναι ανίκητη. Ήταν εκκοφαντικός πραγματικά ο θόρυβος και πρέπει να μεταφέρω για κάτι άλλο. Ναι. Το γεγονός ότι οι ανόητοι προσπαθούν να κλέψουν την παράσταση από τους πρωταγωνιστές. Γιατί οι διαιτητές κατευθύνονται προς τα αποδυτήρια και εκεί προσπαθούν να τους σταματήσουν. Σε ακούμε. Κάνει σπουδαία επέμβαση. Θα δούμε αν έχουμε κάποιο replay. Εδώ πέφτει κάτω τώρα ο Γεωργαλίδης από μια κροτίδα που έσκασε εκεί κοντά του. Μένει κάτω ο Γεωργαλίδης. Αυτά τα πράγματα είναι αχρίαστα σε ένα ντέρμπι. Πέφτουν κι άλλες κροτίδες στη συνέχεια. Ο Γεωργαλίδης φεύγει από τη θέση του, κρατάει τα αυτιά του.